σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια ιδιαίτερη συνταγή. Θα φτιάξουμε σηκώτη, θα σας πω ορισμένα μυστικά για να έχετε μια επιτυχημένη συνταγή. Εγώ θα το κάνω στο τηγάνι, γίνεται φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο ή αφήστε μου μία καρδούλα, θα με βοηθήσει πάρα πολύ αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πριν ξεκινήσω οτιδήποτε, να σας πω ότι έχω πάει σε ένα κρεοπόλι, έχω πάρει σηκώτη μοσχαρίσιο γάλακτος, έτσι. Το σηκώτη μοσχαρίσιο γάλακτος είναι πάρα πολύ μαλακό, δεν μυρίζει έντονα, έτσι, και γίνεται φανταστικό. Υπάρχει βέβαια και το σηκώτη πιο μεγάλου ζώου, το οποίο είναι πιο καφέ σκούρο το χρώμα του και μυρίζει έντονα. Εάν παρόλα αυτά σας ενοχλεί η μυρωδιά, γιατί εγώ δεν θα βάλω γάλα, δεν μυρίζει, το ξέρω γιατί το έχω πάρει πολλές φορές. Εάν σας μυρίζει έντονα και δεν σας αρέσει ή δεν το θέλετε, μπορείτε να βάλετε μέσα γάλα και να το αφήσετε μισή με μία ώρα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα πάρουμε το σηκώτη, θα το περάσουμε από αλεύρι. Δεν θα το βγάλετε όμως, θα πάρω άλλο ένα κομμάτι. Βλέπετε τι ωραίο χρώμα που έχει. Δεν έχει καμία σχέση με το μεγάλο το σηκώτη. Βέβαια είναι πολύ πιο ακριβό, όμως είναι φανταστικό σε γεύση. Λοιπόν, θα πάρω άλλο ένα κομμάτι. Σε φέτες μου το έχει κόψει ο Χασάπης. Έχει βγάλει τυχονίνες που μπορεί να έχει και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το τηγάνισμα. Βάζουμε ένα μεγάλο τηγάνι, ανάβουμε τη φωτιά μας, περιμένουμε 4 με 5 λεπτά να ζεσταθεί λίγο. Μέχρι να γίνει αυτό εμείς θα ξαναπεράσουμε πάλι το σηκώτη. Βλέπετε πως το κάνω? Γιατί βγάζει υγρά και δεν θέλουμε να βγουν αυτά τα υγρά την ώρα που τηγανίζουμε. Εννοείται ότι πρέπει να το φάτε φρέσκο. Το πήρατε σήμερα, το τηγανίσατε σήμερα, έτσι. Ωραία. Χτυπάμε λιγάκι να φύγουν τυχόν περιτά άλευρα. Θα βάλουμε στο τηγάνι. Δεν έχει κάψει, επίτηδες λοιπόν το έχω βάλει. Δεν το τρυπάτε με πυρούνι, προσπαθείτε να μην το πληγώσετε. Αυτό κατά το τηγάνισμα θα μαζέψει. Πάμε να φτιάξουμε και το τελευταίο. Βλέπετε, το γυρνάω πολλές φορές μέσα στο αλεύρι να θωρακιστεί και να μην αρχίσει να βγάζει υγρά. Είναι σημαντικό, γιατί όταν τηγανίζετε το σηκώτη βγάζει ένα καφέ χρώμα που είναι το αίμα του και ασχημαίνει την εμφάνισή του. Οπότε αφήνουμε τώρα να ξεκινήσει το τηγάνισμα σιγά σιγά και επανέρχομαι σε λίγο. Ξεκίνησε το τηγάνισμά μας. Δεν το πληγώνετε, δεν τρυπάτε με πυρούνι. Το αφήνετε να τηγανιστεί για 3 με 4 λεπτά από τη μία πλευρά. Θα το γυρίσουμε για 3-4 λεπτά και από την επόμενη, ανάλογα βέβαια το πάχος που έχει, και θα το βγάλουμε γιατί θα είναι έτοιμο. Κάνουμε ένα τσεκάρισμα, θέλουμε ακόμα. Προσέξτε τώρα, αν αρχίσετε και κάνετε πολλά γυρίσματα, ό,τι έχει βγάλει στο λάδι το αίμα του θα κολλήσει πάνω στο σηκώτη και θα είναι ένα πράγμα άσχημο. Οπότε τι κάνουμε? Το αφήνουμε να τηγανιστεί από τη μία μεριά καλά, κάνουμε ένα γύρισμα να τηγανιστεί και από την άλλη και αφαιρούμε κατευθείαν. Σε μία πιατέλα έχω βάλει χαρτί κουζίνας. Το αφήνουμε λίγο ακόμα. Το σηκώτη σε γενικές γραμμές δεν θέλει πάρα πολύ τηγάνισμα, έτσι, θέλει τόσο όσο.
Και πάντα στο τηγάνι βάζω ελαιόλαδο και δεν βάζω φορέλαιο. Είναι το μοναδικό ίσως από τα υλικά που φτιάχνω με ελαιόλαδο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι από τη μία πλευρά. Βλέπετε, έτσι θα παραμείνει. Και έτσι θα έχετε ένα σηκώτη φανταστικό. Κοιτάξτε. Εδώ έχω τηγανίσει και μερικές πατατούλες. Μετά από 2-3 λεπτά κάνουμε ένα τσεκάρισμα. Θέλουμε λίγο ακόμα. Βλέπετε. Θέλει λίγο ακόμα. Εάν θα δείτε, έχει ξεκινήσει από πάνω και βγάζει τα ζουμάκια του, είναι το αίμα που έχει μέσα και τηγανίζεται. Γι' αυτό δεν θέλουμε να το γυρίσουμε πολλές φορές. Συγγνώμη. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Και είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε που μαυρίζει. Αν το γυρίζατε τώρα και από την άλλη πλευρά θα έχετε το πρόβλημα αυτό που σας λέω. Ενώ τώρα δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Το σερβέρουμε με πατάτες τηγανιτές, έτσι, ή με κάτι άλλο που σας αρέσει. Έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις, και Γιώργος όλες μαγειρικές απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!